Σταμάτα. Μη συνεχίσεις πριν το νιώσεις στο σώμα σου. Σκέψου κάτι που θέλεις πολύ. Όχι επιφανειακά. Κάτι που πραγματικά σε τραβάει. Παρατήρησε τι συμβαίνει μέσα σου. Μία ανεπαίσθητη σύσπαση στο στήθος. Ένας κόμπος στο στομάχι. Μία λεπτή ανυπομονησία. Ίσως άγχος. Πίεση. Σαν να έχει ενεργοποιηθεί ένας εσωτερικός συναγερμός. Γιατί κάθε φορά που εμφανίζεται μία επιθυμία, το νευρικό σου σύστημα μεταφράζει «Δεν το έχω. Μου λείπει. Πρέπει να το αποκτήσω». Αλλά πρόσεξε, αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι προγραμματισμός. Από παιδιά μάθαμε ότι το θέλω σημαίνει δεν έχω. Ότι το επιθυμώ σημαίνει μου λείπει. Ότι το ονειρεύομαι σημαίνει δεν είμαι ακόμη εκεί. Και κάθε φορά που γεννιέται μια επιθυμία, το σώμα αντιδρά σαν να βιώνει έλλειψη. Όχι επειδή λείπει κάτι, αλλά επειδή έτσι έχει μάθει να ερμηνεύει την κίνηση της ζωής. Και εδώ ανοίγει η πρώτη ρογμή. Και αν αυτή η ένταση δεν είναι απόδειξη ότι δεν έχεις αυτό που θέλεις, αλλά απόδειξη ότι έχεις μάθει να ταυτίζεις την επιθυμία με την έλλειψη. Και αν η επιθυμία δεν είναι κραυγή κενού, αλλά σήμα σύνδεσης. Αν αυτό που θέλεις δεν γεννήθηκε από έλλειψη, αλλά από αναγνώριση, μείνε λίγο με αυτή τη σκέψη. Γιατί αν η επιθυμία δεν είναι απόδειξη απόστασης, τότε όλο το παιχνίδι της αναζήτησης αλλάζει. Και ίσως η απόσταση που προσπαθείς να διανύσεις να μην υπήρξε ποτέ. Κανείς δεν σου είπε ποτέ ότι η επιθυμία είναι σύνδεση. Σου είπαν ότι είναι ανάγκη. Σου είπαν ότι είναι έλλειψη. Σου είπαν ότι είναι κάτι που πρέπει να ικανοποιηθεί για να ησυχάσεις. Αλλά κανείς δεν σου εξήγησε τι πραγματικά συμβαίνει τη στιγμή που γεννιέται μια επιθυμία μέσα σου. Ο εγκέφαλος έχει μάθει να λειτουργεί με όρους επιβίωσης. Το νευρικό σου σύστημα είναι εκπαιδευμένο να εντοπίζει αυτό που λείπει για να σε κρατήσει ασφαλή. Όταν λοιπόν κάτι εμφανίζεται ως επιθυμία, το σύστημα μεταφράζει «Δεν το έχω, άρα απειλή. Δεν είναι εδώ, άρα κίνδυνος. Μπορεί να το χάσω, άρα φόβος». Γι' αυτό η επιθυμία συχνά συνοδεύεται από ένταση, όχι επειδή είναι αρνητική, αλλά επειδή το σώμα σου έχει μάθει να τη διαβάζει σαν απώλεια. Στην πραγματικότητα δεν φοβάσαι ότι δεν έχεις αυτό που θέλεις. Φοβάσαι ότι δεν θα το έχεις ποτέ. Και έτσι η επιθυμία, αντί να γίνει έμπνευση, γίνεται άγχος. Αντί να γίνει άνοιγμα, γίνεται σύσπαση. Αλλά εδώ βρίσκεται η μεγάλη ανατροπή. Η επιθυμία δεν γεννιέται από κενό. Δεν αναδύεται από ανυπαρξία. Δεν είναι κραυγή ενός κενού χώρου μέσα σου. Γεννιέται από δυνατότητα. Δεν μπορείς να επιθυμήσεις κάτι που δεν υπάρχει, έστω και ως δυναμικό μέσα στο πεδίο της εμπειρίας. Δεν μπορείς να οραματιστείς μία ποιότητα που δεν έχει ήδη εγγραφεί κάπου στη συνείδηση. Η επιθυμία είναι αναγνώριση. Είναι η στιγμή που η συνείδηση αγγίζει μία πιθανότητα και λέει «αυτό». Και αν μπορούσες να δεις την πραγματικότητα όχι σαν σταθερό αντικείμενο, αλλά σαν άπειρο πεδίο πιθανοτήτων, ένα πεδίο που δεν είναι άδειο, αλλά γεμάτο, όχι κενό, αλλά φορτισμένο με κάθε εκδοχή που θα μπορούσε να υπάρξει. Εκεί, μέσα σε αυτή τη σιωπηλή απεραντοσύνη δυνατοτήτων, υπάρχουν ήδη όλες οι εκφράσεις σου. Η εκδοχή σου που ζει με αυθονία. Η εκδοχή σου που αγαπά χωρίς φόβο. Η εκδοχή σου που δημιουργεί χωρίς σύγκρουση. Δεν είναι μελλοντικές φαντασιώσεις, είναι πιθανότητες που υπάρχουν ήδη ως δομές στο πεδίο της συνείδησης. Και όταν νιώθεις μία επιθυμία, δεν είναι επειδή κάτι λείπει από εσένα, είναι επειδή κάτι από εσένα σε καλεί. Η επιθυμία είναι το κάλεσμα μίας ήδη υπάρχουσας εκδοχής σου. Είναι σαν ένα εσωτερικό σήμα που λέει «Υπάρχεις και εδώ, όχι πήγαινε να το βρεις, αλλά θυμήσου». Και ίσως η επιθυμία να μην είναι το ξεκίνημα της αναζήτησης, ίσως να είναι το ξεκίνημα της επιστροφής. Η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στην προσπάθειά σου.
Ανταποκρίνεται στη συχνότητά σου και αυτό είναι δύσκολο να το αποδεχτείς, γιατί έχουμε μάθει να πιστεύουμε ότι ό,τι αξίζει κερδίζεται με πίεση, υδρότα, επιμονή. Αλλά το πεδίο της ζωής δεν λειτουργεί με όρους εξάντλησης. Λειτουργεί με όρους συντονισμού. Σκέψου 2 διαπασών, χτυπάς τη μία και αν υπάρχει μια δεύτερη στο ίδιο δωμάτιο, κουρδισμένη στην ίδια συχνότητα, θα αρχίσει να πάλεται μόνη της. Δεν την πίεσες, δεν την έπεισες, δεν την ανάγκασε κανείς. Απλώς αναγνώρισε τη δόνηση. Έτσι λειτουργεί και η πραγματικότητα. Δεν καταδιώκεις αυτό που θέλεις. Δεν το πείθεις να έρθει. Δεν το σπρώχνεις προς εσένα. Συντονίζεσαι. Και όταν η συχνότητά σου συναντήσει τη συχνότητα αυτού που επιθυμείς, η αντίχηση συμβαίνει φυσικά. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι «προσπαθώ αρκετά». Το ερώτημα είναι «τι εκπέμπω όταν δεν προσπαθώ». Γιατί η συχνότητά σου δεν είναι η λέξη σου, δεν είναι οι δηλώσεις σου, δεν είναι οι θετικές σκέψεις που επαναλαμβάνεις. Είναι η κυρίαρχη συναισθηματική σου κατάσταση, οι βαθιές σου πεποιθήσεις για το τι είναι δυνατό, η αίσθηση ασφάλειας ή απειλής που κουβαλά το σώμα σου. Δεν προσελκύεις αυτό που θέλεις. Αντυχείς αυτό που είσαι. Αυτό είναι το κλειδί. Αν μέσα σου κυριαρχεί έλλειψη, θα αντυχήσεις εμπειρίες που επιβεβαιώνουν έλλειψη. Αν μέσα σου κυριαρχεί επάρκεια, θα αντυχήσεις ευκαιρίες που επιβεβαιώνουν επάρκεια. Η ζωή δεν διαβάζει τις επιθυμίες σου. Διαβάζει τη δόνησή σου. Και εδώ γεννιέται το επόμενο κρίσιμο ερώτημα. Αν όλα είναι θέμα συχνότητας, αν όλα είναι θέμα συντονισμού, τότε γιατί οι τεχνικές δεν λειτουργούν πάντα? Γιατί οι επιβεβαιώσεις, οι οραματισμοί, οι λίστες ευγνωμοσύνης μερικές φορές μοιάζουν να μην αλλάζουν τίποτα? Μήπως επειδή προσπαθούμε να αλλάξουμε τον ήχο χωρίς να αγγίζουμε τη χορδή? Δεν εκπέμπεις από τις σκέψεις σου, εκπέμπεις από το νευρικό σου σύστημα. Αυτό αλλάζει τα πάντα, γιατί μπορείς να σκέφτεσαι «είμαι άξιος», αλλά αν το σώμα σου σφίγγεται όταν κάποιος σε επενεί, η πραγματική σου εκπομπή δεν είναι αξία, είναι άμυνα. Μπορείς να επαναλαμβάνεις «η αυθονία ρέει σε μένα». Αλλά αν το στομάχι σου σφίγγεται κάθε φορά που μιλάς για χρήματα, η συχνότητα που μεταδίδεις είναι φόβος. Ο νους λέει ιστορίες. Το σώμα λέει αλήθεια. Οι επιβεβαιώσεις λειτουργούν μόνο όταν συναντούν συναισθηματική μνήμη που συμφωνεί. Αλλιώς είναι λέξεις που αιωρούνται πάνω από ένα σύστημα που δεν έχει πιστεί. Και το νευρικό σου σύστημα δεν πείθεται με λογική, πείθεται με εμπειρία. Το σώμα κρατάει μνήμες. Μνήμες από απόρριψη, μνήμες από έλλειψη, μνήμες από ντροπή. Ίσως μεγάλωσες σε ένα περιβάλλον όπου τα χρήματα ήταν πηγή έντασης. Ίσως η αγάπη ήταν ασταθής. Ίσως η επιτυχία συνδέθηκε με κριτική ή ζήλια. Το σώμα τα θυμάται όλα αυτά. Και κάθε φορά που πλησιάζεις αυτό που επιθυμείς, αν ενεργοποιείται μια παλιά μνήμη απειλής, το σύστημα σου εκπέμπει σύσπαση. Και εδώ είναι το πιο σημαντικό. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που προσπαθείς να πιστέψεις. Ανταποκρίνεται σε αυτό που νιώθεις αληθινό. Όχι στο «θέλω να είμαι ασφαλής», αλλά στο «είμαι ασφαλής». Όχι στο «προσπαθώ να νιώσω επάρκεια», αλλά στο «αυτό μου είναι οικείο». Σκέψου μια κιθάρα. Αν η χορδή είναι πολύ σφιχτή, ο ήχος είναι οξύς. Αν είναι χαλαρή, ο ήχος είναι βαρύς. Δεν αλλάζεις τη μουσική αλλάζοντας τη σκέψη σου για το τραγούδι. Αλλάζεις την τάση της χορδής. Το σώμα σου είναι η χορδή. Το νευρικό σου σύστημα είναι η τάση. Η ζωή είναι ο ήχος. Αν κουβαλάς ένταση γύρω από την αγάπη, ο ήχος σου θα έχει φόβο. Αν κουβαλάς ένταση γύρω από την αξία, ο ήχος σου θα έχει αμφιβολία. Και δεν έχει σημασία πόσο όμορφη είναι η μελωδία που φαντάζεσαι. Η δόνηση θα προδώσει την τάση. Γι' αυτό οι τεχνικές συχνά δεν λειτουργούν, γιατί προσπαθούμε να αλλάξουμε τη μουσική χωρίς να αγγίζουμε τη χορδή. Και ίσως το πραγματικό έργο να μην είναι να σκέφτεσαι διαφορετικά. Ίσως να είναι να μάθεις να χαλαρώνεις εκεί που έχεις μάθει να σφίγγεσαι.
Γιατί όταν αλλάζει η τάση, αλλάζει και ο κόσμος που αντυχεί γύρω σου. Η επιθυμία σου μπλοκάρεται τη στιγμή που προσπαθείς να την ελέγξεις, γιατί ο έλεγχος κρύβει φόβο και ο φόβος δηλώνει έλλειψη. Όταν προσπαθείς να κρατήσεις το αποτέλεσμα, δηλώνεις στο πεδίο ότι δεν το έχεις. Όταν αγωνιάς, εκπέμπεις απόσταση. Όταν πιέζεις, επιβεβαιώνεις ότι είναι έξω από εσένα. Έλεγχος ίσον ψευδαίσθηση διαχωρισμού. Πιστεύεις ότι εσύ είσαι εδώ και αυτό που θέλεις είναι κάπου αλλού και πρέπει να το κυνηγήσεις, να το αποδείξεις, να το αξίζεις. Αλλά αυτή η ίδια η προσπάθεια δημιουργεί τον τοίχο. Παράδοση ίσον αναγνώριση ενότητας. Παράδοση δεν σημαίνει παραίτηση, δεν σημαίνει τα αφήνω όλα στην τύχη. Σημαίνει σταματώ να παλεύω με αυτό που ήδη είναι δικό μου σε επίπεδο ταυτότητας. Όσο πιέζεις, τόσο αντιστέκεται. Όσο χαλαρώνεις, τόσο ρέει. Γιατί η ροή είναι η φυσική κατάσταση της πραγματικότητας. Σκέψου το. Όταν ερωτεύεσαι και προσπαθείς υπερβολικά να κρατήσεις τον άλλον, τι συμβαίνει? Σφίγγεις, γίνεσαι ανασφαλής. Και αυτό ακριβώς δημιουργεί απόσταση. Όταν όμως νιώθεις πλήρης, όταν δεν προσπαθείς να αποδείξεις τίποτα, τότε η παρουσία σου γίνεται μαγνητική. Το ίδιο συμβαίνει με τα χρήματα, με την επιτυχία, με την αναγνώριση. Το κυνηγητό εκπέμπει έλλειψη. Η ηρεμία εκπέμπει βεβαιότητα. Και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται στη βεβαιότητα, όχι στην αγωνία. Και εδώ βρίσκεται η μεγαλύτερη ανατροπή. Και αν δεν χρειάζεται να γίνεις κάτι για να το αξίζεις, και αν η προσπάθεια να αποδείξεις ότι είσαι αρκετός είναι το μόνο πράγμα που σε κρατάει σε απόσταση από αυτό που θέλεις, τι θα συνέβαινε αν σταματούσες να προσπαθείς να αξίζεις και απλώς αναγνώριζες ότι ήδη είσαι? Γιατί ίσως η επιθυμία σου δεν είναι κάτι που πρέπει να κερδίσεις. Ίσως είναι κάτι που αποκαλύπτεται τη στιγμή που σταματάς να το κυνηγάς. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια εκδοχή σου που ήδη ζει αυτό που ονειρεύεσαι. Δεν είναι φαντασία, δεν είναι wishful thinking, είναι πιθανότητα. Και οι πιθανότητες δεν βρίσκονται στο μέλλον. Υπάρχουν τώρα. Η πραγματικότητα δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Είναι πεδίο, ένα πεδίο γεμάτο εκδοχές, επιλογές, χρονογραμμές. Κάθε απόφαση που πήρες έφερε εδώ. Κάθε απόφαση που δεν πήρες δημιούργησε μια άλλη εκδοχή σου. Σε μια άλλη γραμμή πραγματικότητας έχεις ήδη πει το ναι. Έχεις ήδη φύγει. Έχεις ήδη τολμήσει. Έχεις ήδη επιλέξει τον εαυτό σου. Το manifestation δεν είναι δημιουργία από το μηδέν. Είναι επιλογή. Δεν δημιουργείς μέλλον. Επιλέγεις γραμμή πραγματικότητας. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι πρέπει να φέρουν κάτι προς αυτούς, να το τραβήξουν, να το προσελκύσουν. Αλλά τι γίνεται αν δεν χρειάζεται να έρθει τίποτα? Τι γίνεται αν η εκδοχή όπου έχεις ήδη αυτό που θέλεις υπάρχει και το μόνο που σε χωρίζει από αυτήν είναι η ταυτότητα που κρατάς? Δεν μετακινείται το όνειρο προς εσένα. Μετακινείσαι εσύ προς εκείνο. Και η μετακίνηση δεν είναι εξωτερική, είναι εσωτερική μετατόπιση, σκέψη, αντίληψη, συμπεριφορά, στάση σώματος, αυτοεικόνα. Και εδώ είναι η σκληρή αλήθεια. Οι περισσότεροι θέλουν νέα ζωή, αλλά κρατούν παλιά ταυτότητα. Θέλουν αυθονία, αλλά σκέφτονται σαν έλλειψη. Θέλουν αγάπη, αλλά φοβούνται την οικειότητα. Θέλουν ελευθερία, αλλά λειτουργούν από ανάγκη επιβεβαίωσης. Δεν μπορείς να μπεις σε νέα χρονογραμμή κρατώντας το παλιό εγώ, γιατί η κάθε εκδοχή σου έχει διαφορετική συχνότητα, διαφορετικό νευρικό σύστημα, διαφορετικές αποφάσεις. Δεν είναι θέμα χρόνου, είναι θέμα ταυτότητας. Η ερώτηση δεν είναι πώς θα το αποκτήσω. Η ερώτηση είναι ποιος είμαι όταν το έχω, πώς σκέφτομαι, πώς μιλάω, πώς περπατάω, τι δεν ανέχομαι πια, τι θεωρώ φυσιολογικό. Γιατί η εκδοχή σου που το ζει ήδη δεν προσπαθεί να το πετύχει, το θεωρεί δεδομένο.
Δεν μπλοκάρει η επιθυμία σου, μπλοκάρει η εσωτερική σου σύγκρουση. Δεν είναι ότι το όνειρο δεν έρχεται, είναι ότι μέσα σου εκπέμπονται δύο αντίθετα σήματα την ίδια στιγμή. Θέλω αυθονία, αλλά νιώθω έλλειψη. Θέλω αγάπη, αλλά φοβάμαι την έκθεση. Θέλω ελευθερία, αλλά δεν αντέχω την ευθύνη που τη συνοδεύει και έτσι δημιουργείται θόρυβος. Φαντάσου έναν ραδιοφωνικό σταθμό που προσπαθεί να εκπέμψει καθαρή μουσική. Η μελωδία υπάρχει, η συχνότητα είναι σωστή, αλλά παρεμβάλλονται παράσιτα, σφυρίγματα, διακοπές, διαστρεβλώσεις. Ο ακροατής δεν ακούει καθαρά, όχι επειδή δεν υπάρχει σήμα, αλλά επειδή το σήμα δεν είναι καθαρό. Έτσι λειτουργείς κι εσύ. Η επιθυμία είναι το σήμα, οι φόβοι, οι αμφιβολίες, οι παλιές πεποιθήσεις είναι τα παράσιτα. Δεν μπορείς να λες «είμαι άξια» και ταυτόχρονα να νιώθεις «κάτι λείπει από μένα». Δεν μπορείς να οραματίζεσαι επιτυχία και ταυτόχρονα να ταυτίζεσαι με την αποτυχία του παρελθόντος. Δεν μπορείς να ζητάς αγάπη και να έχεις θωρακίσει την καρδιά σου. Αυτή είναι η διαιρεμένη συχνότητα. Και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται όχι σε αυτό που λες ότι θέλεις, αλλά στη συνολική σου εκπομπή. Αν μέσα σου υπάρχει σύγκρουση, το πεδίο λαμβάνει σύγκρουση. Αν μέσα σου υπάρχει αμφιβολία, το αποτέλεσμα καθυστερεί. Αν μέσα σου υπάρχει διχασμός, η εμπειρία γίνεται ασταθής. Το κλειδί δεν είναι να αυξήσεις την ένταση της επιθυμίας. Είναι να αφαιρέσεις τον εσωτερικό θόρυβο. Συνοχή. Όταν η σκέψη, το συναίσθημα και το σώμα λένε το ίδιο πράγμα, τότε το σήμα καθαρίζει. Όταν αυτό που πιστεύεις ευθυγραμμίζεται με αυτό που λες και αυτό που πράττεις, τότε δημιουργείται δύναμη. Συνοχή σημαίνει ότι δεν παλεύεις μέσα σου. Δεν υπάρχει θέλω από τη μία και δεν γίνεται από την άλλη. Δεν υπάρχει το αξίζω την ημέρα και πια νομίζω ότι είμαι τη νύχτα. Η συνοχή είναι εσωτερική ενότητα και η ενότητα γεννά σταθερότητα. Η σταθερότητα γεννά εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη γεννά αποτέλεσμα. Δεν χρειάζεται να φωνάζεις πιο δυνατά στο σύμπαν. Χρειάζεται να σταματήσεις να ψιθυρίζεις φόβο στον εαυτό σου. Γιατί τη στιγμή που το εσωτερικό σου σήμα γίνεται καθαρό, η επιθυμία πάβει να μοιάζει μακρινή. Δεν επιταχύνεται επειδή πίεσες περισσότερο. Επιταχύνεται επειδή σταμάτησες να αντιστέκεσαι. Η ερώτηση δεν είναι τι άλλο να κάνω. Η ερώτηση είναι πού μέσα μου είμαι ακόμη διχασμένη, γιατί εκεί ακριβώς βρίσκεται το παράσιτο. Δεν χρειάζεται να φανταστείς αυτό που θέλεις. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να το φέρεις από το μέλλον ή να το κατακτήσεις με δύναμη του νου. Αυτό που χρειάζεται είναι να το φορέσεις, να το ενσωματώσεις στο τώρα, να γίνεις η έκδοση του εαυτού σου που ήδη το ζει. Σταμάτα να σκέφτεσαι και ξεκίνα να νιώθεις. Πώς θα κινούνταν τα χέρια σου, το σώμα σου, η στάση σου αν ήδη είχες ό,τι επιθυμείς. Πώς θα μιλούσες, τι θα επέλεγες χωρίς δεύτερη σκέψη. Όλες οι απαντήσεις βρίσκονται μέσα σου, όχι σε κάποιο τελετουργικό ή μαγική τεχνική, αλλά στο πώς επιτρέπεις στο σώμα και στο νευρικό σου σύστημα να νιώσουν ότι η επιθυμία σου είναι ήδη πραγματικότητα. Η αντίσταση που νιώθεις δεν είναι εχθρός. Κάθε φωνή φόβου, κάθε σκέψη ενοχής ή αμφιβολίας είναι ένα σημάδι. Ένα σημάδι που σου δείχνει τι πρέπει να θεραπεύσεις, τι χρειάζεται να δεις για να επιτρέψεις τον εαυτό σου να ανοίξει. Αυτές οι φωνές δεν σε σταματούν, σε καθοδηγούν. Είναι πύλες, δρόμοι προς την κατανόηση του τι κρατάει το σώμα σου πίσω, τι ανασφάλεια ή περιορισμός χρειάζεται να απελευθερωθεί. Ξεκίνα με μικρά βήματα. Διάλεξε μια στιγμή της ημέρας και ενσωμάτωσε το συναίσθημα της επιθυμίας σου. Στάσου με την αίσθηση ότι το έχεις ήδη και δες πως αντιδρά το σώμα σου. Παρατήρησε που νιώθεις ένταση, που νιώθεις άβολα και μην προσπαθήσεις να το αλλάξεις με σκέψεις. Απλώς αναγνώρισε. Κάθε αντίσταση είναι πληροφορία. Κάθε δυσκολία είναι ένδειξη για το τι χρειάζεται να απελευθερωθεί για να γίνεις πλήρως συντονισμένος με αυτό που ήδη είναι δικό σου. Με αυτή την προσέγγιση η επιθυμία δεν παραμένει φαντασία. Γίνεται ζωντανή, χειροπιαστή, μέρος του σώματος και της ταυτότητάς σου.
Όσο περισσότερο φορέσεις την ενέργεια αυτού που θέλεις, όσο περισσότερο την ενσωματώνεις στην καθημερινότητά σου, τόσο πιο φυσικό γίνεται να τη δεις να εκδηλώνεται γύρω σου. Δεν είναι θέμα προσπάθειας, αλλά παρουσίας, ενσώματης παρουσίας στο τώρα. Η πιο ισχυρή πρακτική δεν είναι να καταφέρεις κάτι νέο. Είναι να κοιτάξεις γύρω σου και να δεις ότι αυτό που ζητάς ήδη υπάρχει. Κάθε επιθυμία σου είναι μία υπόδειξη, μία ένδειξη της ποιότητας που ήδη κινείται προς εσένα. Το μυστικό δεν κρύβεται στην προσπάθεια, αλλά στην αναγνώριση. Κλείσε τα μάτια. Στάσου στη σιωπή. 5 λεπτά μόνος με τον εαυτό σου, χωρίς να προσπαθείς να αλλάξεις κάτι. Άφησε την αναπνοή σου να βρει τον φυσικό της ρυθμό. Τώρα φέρε στο μυαλό σου αυτό που επιθυμείς. Αλλά μην εστιάζεις στο ότι δεν έχεις. Απλώς αναγνώρισε που ήδη υπάρχει αυτή η ποιότητα μέσα σου ή γύρω σου. Στα μικρά σημάδια, στις στιγμές που ήδη νιώθεις πληρότητα, στις εμπειρίες που έχουν την ίδια ουσία με αυτό που ζητάς. Άφησε το σώμα σου να νιώσει αυτή την εξοικείωση. Παρατήρησε πώς η ένταση μειώνεται, πώς η επιθυμία χάνει το άγχος της ανάγκης. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στο εντυπωσιακό ή στο φανταστικό. Ανταποκρίνεται στο οικείο, στο αληθινό, στο συναίσθημα που σου είναι φυσικό. Όταν αυτή η συχνότητα γίνεται μέρος της καθημερινότητάς σου, όταν η αίσθηση του έχω ήδη γίνεται πιο οικία από το θέλω, τότε η επιθυμία σου αρχίζει να εκδηλώνεται με τρόπο που δεν χρειάζεται προσπάθεια. Η πρακτική της αναγνώρισης δεν είναι τεχνική, ούτε άσκηση του μυαλού. Είναι μια πρόσκληση για το σώμα, για το νευρικό σου σύστημα, να αισθανθεί ότι η αυθονία, η αγάπη, η σύνδεση, η χαρά, ό,τι κι αν ζητάς, είναι ήδη οικία. Όταν αυτό γίνει φυσικό, η ζωή αρχίζει να ανταποκρίνεται όχι σε αυτό που προσπαθείς να αποκτήσεις, αλλά σε αυτό που έχεις ήδη επιτρέψει να είναι δικό σου. Το σώμα σου, το νευρικό σου σύστημα δεν είναι ο εχθρός σου. Δεν μπλοκάρει την αυθονία από κακία ή αδυναμία. Στην πραγματικότητα σε προστατεύει. Σε προστατεύει από εκείνες τις αλλαγές που με βάση τις παλιές σου εμπειρίες θα μπορούσαν να φανούν επικίνδυνες. Κάθε φορά που η επιτυχία, η αυθονία ή η αγάπη χτυπά την πόρτα σου, το σώμα σου θυμάται τα παλιά μοτίβα. Αν αλλάξεις, μπορεί να χάσεις. Αν λάβεις, μπορεί να εκτεθείς. Αν ξεχωρίσεις, ίσως σε απορρίψουν. Αυτό που βιώνεις ως μπλοκάρισμα δεν είναι έλλειψη θέλησης ή ανεπαρκής προσπάθεια. Είναι το σύστημα ασφαλείας σου να κρατά το παλιό, το γνώριμο, το οικείο. Σκέψου πώς θα ένιωθες αν εμφανιζόταν η πλήρης αυθονία στη ζωή σου αύριο. Οι σχέσεις θα άλλαζαν, οι αποφάσεις θα είχαν νέο βάρος, η εικόνα σου στον κόσμο θα ήταν διαφορετική. Το νευρικό σου σύστημα προειδοποιεί, αυτό είναι άγνωστο, αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο. Αλλά η αυθονία δεν είναι εχθρός. Το ζητούμενο δεν είναι να την καταπολεμήσεις, αλλά να ενημερώσεις το σύστημά σου ότι τώρα είναι ασφαλές να τη δεχτείς. Ασφάλεια στο να φαίνεσαι, στο να πάρεις, στο να ζεις με πλήρη έκφραση. Κάθε αντίσταση που νιώθεις είναι ένα μήνυμα. Εδώ χρειάζεται ενημέρωση. Εδώ χρειάζεται αποδοχή. Εδώ χρειάζεται εμπιστοσύνη. Όταν το νευρικό σου σύστημα αρχίζει να νιώθει ότι μπορεί να είναι ασφαλές στην αυθονία, η ζωή αλλάζει ακαριέα. Λαμβάνεις χωρίς φόβο, δίνεις χωρίς άγχος, υπάρχεις πλήρως μέσα σε κάθε στιγμή. Η πραγματική επεκτασιμότητα δεν έρχεται με προσπάθεια, αλλά με αίσθηση ασφάλειας. Όχι ασφάλεια στον περιορισμό, αλλά ασφάλεια στο άπειρο, στο να είσαι ο εαυτός σου πλήρης και άνοιγμα στον κόσμο που ήδη σε περιμένει. Υπάρχει μια στιγμή στην πορεία σου όπου καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι πια κάποιος που προσπαθεί να εκδηλώσει τη ζωή του, που κυνηγάει, που παρακαλάει, που τρέχει πίσω από επιθυμίες και αποτελέσματα. Σε αυτή τη στιγμή η γλώσσα αλλάζει, η στάση αλλάζει και η αντίληψη της ύπαρξης αλλάζει.
Δεν είσαι πια ζητιάνος της πραγματικότητας. Δεν προσπαθείς να πείσεις το σύμπαν να σου δώσει αυτό που θέλεις. Δεν πρέπει να αποδείξεις την αξία σου για να το αξίζεις. Αντίθετα, γίνεσαι ο χώρος μέσα στον οποίο η ζωή παίρνει μορφή. Γίνεσαι το πεδίο όπου οι επιθυμίες, οι δυνατότητες και οι εκδηλώσεις περνούν, όπως το νερό που κυλάει σε έναν ποταμό. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις πώς θα συμβεί. Δεν χρειάζεται να επιβλέπεις ή να ελέγχεις. Απλώς επιτρέπεις στον εαυτό σου να είναι ο φορέας της εκδήλωσης. Να είσαι το σημείο όπου η αυθονία, η αγάπη, η δημιουργικότητα και η ζωή βρίσκουν φυσικό τρόπο να εμφανιστούν. Η μετατόπιση αυτή δεν είναι τεχνική ή προσπάθεια, είναι αλλαγή ταυτότητας. Από το να είσαι κάποιος που τρέχει πίσω από τα γεγονότα, γίνεσαι κάποιος που τα γεγονότα εκφράζονται μέσω του εαυτού σου. Κάθε σου σκέψη, συναίσθημα, επιλογή και αναπνοή γίνεται το κανάλι μέσω του οποίου το σύμπαν εκδηλώνεται. Δεν απαιτείται μάχη, δεν απαιτείται ανασφάλεια, δεν απαιτείται αγώνας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να συντονιστείς, να ανοίξεις χώρο, να αφήσεις τον εαυτό σου να υπάρξει πλήρως. Όταν ζεις από αυτή τη θέση, η έννοια της μανιφέστασης αλλάζει. Δεν παρακαλάς για αυθονία ή αγάπη, δεν κυνηγάς τη ζωή. Αντίθετα, εκφράζεσαι. Η ζωή περνάει μέσα από σένα, παίρνει μορφή μέσω σου και κάθε επιθυμία που κάποτε έμοιαζε μακριά, τώρα εμφανίζεται ως φυσική συνέπεια της συνείδησής σου. Η μετατόπιση από το εκδηλώνω στο εκφράζομαι είναι η στιγμή όπου σταματάς να είσαι καταναλωτής της πραγματικότητας και γίνεσαι η ίδια η δημιουργία της. Το σύμπαν δεν αντιστέκεται. Αντιθέτως, αναγνωρίζει την πληρότητα μέσα σου και βρίσκει τον δρόμο του για να εκφραστεί μέσα από σένα. Κάθε επιθυμία, κάθε όνειρο, κάθε κίνηση της καρδιάς σου γίνεται μια φυσική, αυθόρμητη εκδήλωση, όχι αποτέλεσμα πίεσης ή προσπάθειας, αλλά αποτέλεσμα συνειδητής παρουσίας και ταυτότητας που δεν διαχωρίζεται από τη ζωή που θέλει να εκφραστεί. Κάθε φορά που κάνεις μια επιλογή συνειδητά, που διαλέγεις αυθονία αντί φόβου, δεν αλλάζεις μόνο τον εαυτό σου. Κάθε μικρή μετατόπιση, κάθε στιγμή όπου αφήνεις την ανασφάλεια και ανοίγεσαι σε κάτι μεγαλύτερο, στέλνει κύματα στο συλλογικό πεδίο. Δεν υπάρχει ατομική εμπειρία που να είναι πραγματικά απομονωμένη. Η συνείδηση είναι μη τοπική, ξεπερνά χρόνο και χώρο και κάθε πράξη που αντανακλά αλήθεια, αγάπη ή αποδοχή ενδυναμώνει την κοινή πραγματικότητα στην οποία όλοι συμμετέχουμε. Σκέψου την αυθονία όχι ως προσωπικό κατόρθωμα, αλλά ως ενέργεια που διαχέεται πέρα από τα όρια σου. Όταν νιώθεις πλήρης, ασφαλής, ανοιχτός σε όλα όσα η ζωή προσφέρει, δεν επηρεάζεις μόνο τις προσωπικές σου καταστάσεις. Η συχνότητά σου συναντάει άλλες συχνότητες και δημιουργεί ένα δίκτυο αλληλεπίδρασης, ένα πεδίο όπου οι επιλογές της αγάπης και της πληρότητας γίνονται δυνατές και για άλλους. Η ατομική σου εξέλιξη μετατρέπεται σε κοσμική πράξη. Κάθε μικρή απόφαση να μην αφήνεις τον φόβο να καθορίζει τη ζωή σου γίνεται ένα πρότυπο, ένα μήνυμα προς το σύμπαν. Η συνείδηση που ανοίγεται στην αυθονία μεταμορφώνει το συλλογικό επίπεδο όχι μέσω διανοητικών θεωριών, αλλά μέσω της καθαρής ενέργειας της παρουσίας σου. Ό,τι αναγνωρίζεις ως δικό σου, ως άξιο, ως αληθινό, ενεργοποιεί τον ίδιο κώδικα σε όσους βρίσκονται γύρω σου και σε ευρύτερη κλίμακα στο συλλογικό πεδίο. Η προσωπική σου μεταμόρφωση δεν είναι μόνο προσωπική. Κάθε στιγμή που ακολουθείς την εσωτερική σου αλήθεια, κάθε φορά που επιλέγεις να υπάρξεις πλήρως, χωρίς περιορισμούς, χωρίς φόβο, επηρεάζεις τη ροή της συνείδησης του κόσμου. Είσαι συνδημιουργός ενός πεδίου, όπου η αυθονία, η αγάπη και η πληρότητα δεν είναι μόνο δυνατότητες, αλλά εμπειρίες που γίνονται ορατές και κοινές. Κάθε προσωπική σου εξέλιξη, ακόμα και η πιο μικρή, γίνεται κοσμική πράξη, συντονίζοντας όχι μόνο τη δική σου ζωή, αλλά και την αρμονία της συλλογικής ύπαρξης.
Αυτό που επιθυμείς δεν είναι κάτι που βρίσκεται έξω σου, κάπου μακριά ή κρυμμένο πίσω από εμπόδια. Είναι η ίδια η συνείδηση που προσπαθεί να γνωρίσει τον εαυτό της και σε έχει επιλέξει για να το κάνει μέσα από σένα. Κάθε ένταση, κάθε προσπάθεια να κυνηγήσεις, κάθε ανάγκη να αποδείξεις ή να αξίζεις, είναι απλώς η αντίσταση που σε κρατά μακριά από αυτή την αλήθεια. Σταμάτα να τρέχεις, σταμάτα να αποδεικνύεις, σταμάτα να πείθεις τον εαυτό σου ότι κάτι σου λείπει. Η πραγματικότητα δεν απαιτεί προσπάθεια, ούτε αποδοχή, απαιτεί αναγνώριση, προσοχή, παρουσία. Όταν αφήσεις αυτή την πίεση και επιτρέψεις τον εαυτό σου να αισθανθεί πλήρως, τότε συνειδητοποιείς ότι η αναζήτηση δεν ήταν ποτέ για να αποκτήσεις κάτι που λείπει, αλλά για να θυμηθείς ότι δεν ήσουν ποτέ χωρισμένος από αυτό που ζητάς. Η επιθυμία πάβει να είναι ανάγκη, πάβει να είναι κενό και μεταμορφώνεται σε επιστροφή, μια απαλή, αναγνωριστική επιστροφή στην ίδια σου την ουσία, στη συνείδηση που σε έχει πάντα αγκαλιάσει. Η επιθυμία δεν είναι κενό που πρέπει να γεμίσεις, είναι η ίδια η υπενθύμηση ότι είσαι ήδη ολόκληρος, ήδη συνδεδεμένος, ήδη μέσα σε όλα όσα έψαχνες. Και όταν το θυμηθείς, κάθε προσπάθεια, κάθε αγώνας, κάθε αμφιβολία γίνεται περιττή. Τότε η ζωή δεν εκδηλώνεται μέσα από ενοχή ή πίεση, εκδηλώνεται μέσα από το να είσαι αληθινά παρόν, μέσα από την επιστροφή στο βαθύτερο ακέραιο κομμάτι σου. Η αναζήτηση τελειώνει όταν θυμηθείς ότι δεν ήσουν ποτέ διχασμένος και τότε η επιθυμία πάβει να είναι ανάγκη και γίνεται επιστροφή. Αν είσαι έτοιμος να δεχτείς ό,τι σε περιμένει, γράψε μου στα σχόλια «Είμαι ήδη πλήρης». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.